Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Bobro. Το ξέρω, μπορεί να μην το ξέρετε, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Δείτε, ας πούμε, αυτήν εδώ την πίστα. Είναι πολύ πολύπλοκο και βασικά είναι πάρα πολύ απλό. Στην ουσία απλά έχει διάφορες πίστες και πρέπει να τις περάσετε. Αυτός είναι κάπως εδώ, παιδιά, για να πηδάνε πολύ ψηλά. Βλέπετε, παιδιά, εδώ είναι λίγο δύσκολο, αλλά μπορείτε να κάνετε έτσι parkour και ας πούμε να κάνετε αναστροφή, ξέρω. Και μόλις τερματίσαμε την πίστα, παιδιά, είναι και δύσκολο και εύκολο ταυτόχρονα. Δηλαδή μπορούμε να πάμε εδώ και να πάμε σε αυτό εδώ. Δεν έχω ξαναπαίξει τη συγκεκριμένη πίστα. Αυτό βλέπετε, παιδιά, είναι αρκετά δύσκολο χωρίς να... Βλέπετε, παιδιά, δεν είναι τόσο δύσκολο. Πραγματικά δεν γίνεται. Αυτή η πίστα είναι πάρα πολύ δύσκολη. Και παιδιά, ο αδερφός μου τώρα με ρωτάει αν θα ανεβάσω το βίντεο. Εννοείται θα το ανεβάσω. Και θέλω να σας δείξω μια άλλη πίστα. Βλέπετε, αυτή είναι εδώ η πίστα. Είναι αρκετά δύσκολη, μόνο στο τελευταίο άλμα. Όλοι οι υπόλοιποι, οπότε βλέπετε, είναι πάρα πολύ εύκολη. Αν θέλετε κι άλλο γράψτε εδώ στα σχόλια και γράψτε στα σχόλια τι άλλο παιχνίδι θέλετε να παίξω. Συγγνώμη, παιδιά, που δεν έχει πολλά βίντεο αυτή την περίοδο, απλά είναι λίγο δύσκολο πλέον να βάζω βίντεο. Δεν βγαίνει καλά ο ήχος και αγχώνομαι. Είναι αρκετά δύσκολο να βάζω βίντεο αυτή την περίοδο. Και αυτό είναι το τελευταίο jump. Συγγνώμη αν το βίντεο είναι μικρό και έχει χάλια ήχο. Βλέπετε, συγγνώμη αν είναι μικρό και έχει χάλια ήχο, αλλά bye bye guys!